Αν ρωτήσουνε που μένω, πες τους μια διεύθυνση. Δείξε κάπου στον αέρα μια κατεύθυνση. Έτσι και αλλιώς για μένα σπίτι σου μόνο εσύ. Τώρα εισιτήριο ένα για την κόλαση. Να μου μια φορά στη θέση του, να γινόμουν το στόμα του, να γινόμουν το σώμα του που σε παίρνει αγκαλιά. Να είχα μια φορά την τύχη του, να γινόμουν τα βράδια του, να γινόμουν τα μάτια του όταν σε κοιτά. Μην αισθάνεσαι τύψεις, έτσι είναι οι καρδιές